Γεια σας παιδες, Captain Steve εδώ. Και σήμερα θα παίξουμε Minecraft με ποιον, μαντέψτε? Με το Captain Pixel. Ναι, και θα παίξουμε σε αυτόν εδώ το σερβερ. Συγγνώμη που δεν είχα record, που το έκανα αυτό εδώ το σπίτι. Μου κάνε από χθες το βράδυ το παλεύω αυτό εδώ το σπίτι. Α, βρήκα και κάποια pumpkin. Ναι, από χθες το βράδυ το βρήκα αυτό το σπίτι. Το έκανα, το βρήκα λέω. Το έκανα αυτό εδώ το σπίτι, πάρα πολύ δυσκολία. Μην φανταστείτε ότι έκανα creative. Πιο πολύ θα λένε ότι το έκανα creative. Ναι, και χθες το βράδυ μου να την άρχισε ένας creeper και μου χαλάσει τα πατώματα. Ναι και ποιος μπήκε, μαντέψτε? Και θα εδώ είναι η κουζίνα μου, εκεί είναι το chest plate και εδώ είναι το δωμάτιό μου. Έχω βάλει τέτοια επειδή είναι ωραίο. Από πού ήρθε το δάσο? Χλαμό, περίμενε. Περιμένετε λίγο παιδιά, έρχομαι σε ένα. Λέμε να μην φτιάξουμε όλοι φάγκες. Και μιλήσαμε παιδες και ο Captain Pixel. Πού είναι τώρα ο Captain Pixel? Το δωμάτιό μου. Γεια σου μωρέ. Περίμενα να φάω λίγο τον λαιμό σου. Έλα να σου το κάνω play iron. Εντάξει ρε Turbo, δεν πειράζει. Εντάξει ρε Στέλιο. Τι να πάρεις? Αλέξανδρο. Κατέβα κάτω ρε. Κατέβα κάτω. Γιατί έτσι ήθελα. Έλα εδώ. Περιμένετε λίγο παιδεύες. Σπαθιά ξύνης και τέτοια θέλεις? Θέλεις σπαθιά ξύνης και τέτοια? Πάρε το τσεκούρι μου και πήγε να μαζέψει ξύλο και θα... Πήγε να μαζέψει ξύλο. Δεν το Πήγαινε, Φλόρε, πήγαινε να μαζέψει ξύλο. Έλα ρε, μην πατάς shift, δεν λάγκα ρε. Μην το σκοτώσεις, μην σκοτώνεις πρόβατα. Έχω shield. Αυτά που... Τα θέλω τα πρόβατα. Το μάγκας το σκότωσε. Άκου Αλέξανδρε που θα μείνεις. Άκου Αλέξανδρε που θα μείνεις. Τι γιατί? Ναι ρε. Το πρώτο μου σπίτι, είχα βρει και το πρώτο μου mine και βρήκα κάπως τα iron. Αλλά είχε και άλλα, αλλά δεν τα μάζεψα. Βαριόμουν. Τι, 7 ρε, μάζεψε κι άλλα, τι 7. Λάδος μου ρε. Ναι, και σήμερα τι θα κάνουμε? Τι θέλετε να κάνουμε? Όλα αυτά, μην φανταστείτε ότι αυτά τα έχω κάνει στο creative, στο survival τα έχω κάνει. Στο survival τα έχω κάνει. Και αν δεν με πιστεύετε, σε παρακαλώ, μην μιλάς τώρα. Μην μιλάς τώρα. Κλείστο. Κάνω βίντεο. Ναι, και αυτό ήταν ένα τρελό κοριτσάκι που έρχεται εδώ και μας τρελαίνει να μην τα ξέρετε. Συγγνώμη αν βαριέσαι τώρα. Έχουμε μια δουλειά. Έχουμε μια σοβαρή δουλειά. Ναι, και πάμε. Σταματήσω, παιδες. Ναι, μίλα εσύ Αλέξανδρε, μίλα. Μην είσαι μουγκός. Γι' αυτό πρέπει να έχεις κανάλι, για να μιλάς.
Μπα, για να συνδυάσουμε. Ένα στακ, αλήθεια. Έρχομαι. Ναι, αυτό το σες, το πρώτο, στο μεσαίο. Μπράβο, φίλε. Πού είναι? Τρία στακ και 11. Εγώ είχα 3 στακ και εσύ έφερες τα 11. Βασικά εγώ είχα τα 32 και εσύ έφερες τα στακ. Για ξύλο, για τα άλλα είναι για popcorn, τα είναι για αυτό εδώ είναι ζολίδια. Και η αρχαίοι και το άλλα είναι για, πώς λέγεται, έξω, δεν έχει τρεπτευλάκες. Δεν έχει τρεπτευλάκες. Έλα να σου δείξω που θα μείνεις. Όχι, πού? Όχι, αυτό είναι το εξοχικό μου. Ακολούθαμε. Όχι, τι μακριά ρε, δίπλα είναι. Ρε Φλόρι. Μπορεί το μαλάκα. Sorry. Πολλά γειτονιά μου είναι. Ναι, τέλος πάντων είναι άφη. Είναι ώρα να φανταστείς, έχω άλλα 9 τόσες. Ναι και πάμε και συγγνώμη που αυτό το βίντεο δεν θα είναι βαρετό, αλλά γαμώ το λάγκερ αν το ξέρεις. Καλή ιδέα. Και 25 γούλια αυτό. Δεν λειτουργεί καλά. Ο τέλειος δεν είναι ο Captain Pixel, είναι ο κανονικός τέλειος. Αυτό τέτοιο, το όνομα του ήταν Captain Turbo και τέτοιο. Πώς λέγεται. Και ήταν Captain Turbo και πάλι το τέλειο. Τι λέει, τελειομπή. What the, τι είναι αυτό ρε. Και αυτό δεν μπορείς να μπεις online, μου λέει. Μόνο το αυτήν εδώ θα τη σπάσω, ρε φίλε, πώς να αντέχετε. Θα τη διώξουμε. Α, ωραία ιδέα. Θα σε πούμε για να δείξω βόρτα, λέει κομπάτι. Πάω. 5 λεπτά.
Ναι, και πάμε. Τι μπορεί να αρχίσω. μάλακα σκάσε. Στο Βαγγέλη. Όχι, εγώ θα πάω πάνω. Έχω 5% γι' αυτό δεν μπορώ να πάω πάνω. Και τώρα μου λείπει τα χάλια. Αν το έχεις δει, πάμε ρε. Πάμε. Πάμε. Όχι αγώνες, κάσες. Έλα και πάμε στο σπίτι και προκειμένου να ακολουθείς τώρα. Το χωράει πάμε έτσι, μπράβο. Έρχομαι, είμαι από πίσω σου. Όχι κύριε. Γαμώ το έρχονται τα ζόμπι. Είσαι ακόμα μέσα στο σερβερ. Γαμώ το γιατί με έβγαλες έξω από το σπίτι μου. Έχω λαγκάρει τελείως. Συγγνώμη αν δεν βλέπετε τίποτα, ούτε εγώ δεν βλέπω τίποτα. Χαμηλή φωτεινότητα. Εγώ δεν βλέπω τίποτα, έχω χαμηλή φωτεινότητα. Ναι και... Πιάνει. Φορτιστή θέλω, έχεις. Ναι και... Εγώ θα φύγω στις 10. Ναι και αυτό είναι το μοτέρ που θα το πάει. Ξέρεις, φαντάσου ρε. Πρέπει να κάνω. Πρέπει να κάνω τέτοιο. Πες το να σκάσει, κάνω βίντεο. Έτσι και το ξανά. Δεν σε έχω φίλο. Αντίκια. Αυτό λέμε και εμείς. Ναι και να φτιάξουμε ναι, θα πάμε. Ελπίζω να σας αρέσει το εξοχικό μου. Το εξοχικό μου είναι cool. Γιατί το έκανες? Ξέρεις φαντάσου Τώρα πώς ανέβω ρε? Σταμάτα. Ναι και νομίζω θα ξαναμπεί ο Captain Turbo. Νομίζω ότι θα έρθει ο Captain Pixel, sorry. Αν και αν θέλετε, σας έχω υποσχεθεί ότι θα πάω σε έναν βένζουρμα. Δεν ξέρω όμως πότε. Α, και κάτι άλλο. Γεια σας, ευχαριστώ που κάνετε το βίντεο μου. Κάντε like, κάντε subscribe και κάντε ό,τι θέλετε. Εντάξει, θέλω Γράψτε και σχόλια. Ναι, subscribe είναι αυτό. Ναι, και αν γράψτε μου τι παιχνίδι θέλετε να παίξω, εγώ θα το παίξω, εντάξει. Γεια σας.